Η ώρα κοντεύει μία, είμαστε στην 36η έκθεση Φιλοξένεια 2021, συνεχίζοντας την περιήγηση στους χώρους της έκθεσης, και εδώ ερχόμαστε σε ένα γνώριμο περίπτερο με την κυρία Καρατζαβέλου, bike friendly, προορισμοί, και ένας από αυτούς βέβαια είναι και το νησί της Κιάθου, από τους πρώτους, δεν κάνω λάθος. Βέβαια, από τους πρώτους, πρωτοποριακό το νησί της Κιάθου. Τώρα έχουμε προχωρήσει πάρα πολύ, έχουμε 10 προορισμούς, 10 δήμους, οι οποίοι είναι επιστοποιημένοι. Πηγαίνω σε ένα άλλο νησί τις επόμενες μέρες και θεωρώ ότι πραγματικά στην Ελλάδα αρχίζει και χτίζεται μία μικρή ακόμα κουλτούρα του ποδήλατου. Οι πελάτες μας και οι τουρίστες μας το θέλουν, το χρησιμοποιούν για να πηγαίνουν σε διάφορες περιοχές, μέσα στο Δήμο, από τα ξενοδοχεία τα που είναι επιστοποιημένα γύρω-γύρω από τα ξενοδοχεία. Και το πολύ σημαντικό που μου λέγανε εδώ στην έκθεση είναι ότι οι τουρίστες λένε ότι είναι τελείως διαφορετική εμπειρία όταν πάνε με ένα μηχανάκι ή με ένα αυτοκίνητο σε ένα προορισμό και κάνουν μία βόλτα από το ποδήλατο. Ότι ακόμα και τη μυρωδιά που βλέπουν, που υπάρχει στο χώρο, την άνοιξη ιδίως, τους αρέσει πάρα πολύ και είναι μια τελείως διαφορετική εμπειρία. Έτσι είναι. Και θέλω έτσι να μου πείτε, τι είναι αυτό που μπορεί να πιστοποιήσει? Εντάξει, βέβαια τα έχουμε πει, αλλά καλά θα είναι επειδή μας βλέπει και κόσμος που τώρα συνδέεται μαζί μας. Φυσικά. Για το bike friendly, δηλαδή υπάρχει το ξενοδοχείο, υπάρχει ο προορισμός, υπάρχει κάτι άλλο? Ναι, πιστοποιούμε, προσπαθούμε να πιστοποιήσουμε όλους τους πυλώνες τουρισμού. Είναι το ξενοδοχείο που είναι το βασικό. Είναι ο προορισμός για να υπάρξει συνεργασία, αλλά έχουμε και 30 εταιρείες με ποδήλατα που ασχολούνται, είτε κάνουν εκδρομές με το ποδήλατο, είτε νοικιάζουν ποδήλατα στον κόσμο, είτε γενικά έχουν σχέση με το ποδήλατο. Βασικό και πολύ ωραίο είναι οι εταιρείες οι οποίες κάνουν οργανωμένες εκδρομές με το ποδήλατο. Mm-hmm. Και μπορεί ο κόσμος να δει ένα νησί πηγαίνοντας με το ποδήλατο και να έχει και έναν οδηγό μαζί, ο οποίος τον πάει στα συγκεκριμένα σημεία που μπορεί να πάει και που πρέπει να δει. Mm-hmm. Αυτή τη στιγμή περίπου πόσα καταλήματα σε όλη την Ελλάδα έχουν bike friendly? Είναι 130 καταλήματα. Είμαστε πολύ χαρούμενοι ότι καλύπτουμε όλη την Ελλάδα και καλύπτουμε από μία βίλα μέχρι πάρα πολύ μεγάλα ξενοδοχεία με 500 και 600 δωμάτια. Mm-hmm. Και στη Σκιάθο έχουμε βέβαια τα ξενοδοχεία μας τα bike friendly, και σιγά σιγά μπαίνουν και άλλα. Στις Σποράδες, εκτός από τη Σκιάθο που έχουν, αν δεν κάνω λάθος, 2-3 είναι οι επιχειρήσεις που 2-3, έχουν, ναι, ξενοδοχεία. Ναι. Νομίζω έχει ξεκινήσει με το Σκιαθέας Βίλες, ναι, και συνέχισε και με άλλα. Το Ελίβι είναι, ναι. Α, είναι, το Πούντα. Και το Ελίβι. Βέβαια, και το Πούντα, ναι. Ναι, ναι. Είδατε μεγάλες ξενοδοχικές μονάδες για το ποδήλατο. Δεν είναι. Καμιά φορά σκεφτόμαστε ότι είναι για κάποιον τουρίστα που δεν θέλει να διαθέσει χρήματα. Αντίθετα, είναι οι τουρίστες οι οποίοι είναι συνειδητοποιημένοι και που θέλουν να διαθέσουν χρήματα σε ένα προορισμό. Mm-hmm. Αυτοί χρησιμοποιούν το ποδήλατο για να τον δουν πολύ, πολύ πιο καλά τον προορισμό. Τώρα που σιγά σιγά τα πράγματα γίνονται καλύτερα, αν και τα μηνύματα προς το παρόν δεν είναι θετικά, αλλά πιστεύουμε ότι με το νέο έτος να είναι καλύτερα, θα υπάρξουν κάποιες εκδηλώσεις, δραστηριότητες που να αφορούν το ποδήλατο? Ναι, βέβαια. Ήδη με ένα δήμο που έχει μπει τελευταία, οργανώνουμε μία εκδήλωση να κάνουμε για το ποδήλατο. Γιατί εμείς θεωρούμε ότι το ποδήλατο είναι μία ήπια μορφή μετακίνησης που συνδυάζει όλες τις υπόλοιπες μορφές τουρισμού μιας περιοχής. Θα κάνουμε λοιπόν ένα φεστιβάλ που θα προβάλλει όλες τις μορφές του τουρισμού με το ποδήλατο. Πηγαίνουμε με το ποδήλατο στις διάφορες περιοχές. Ναι. Και αυτή είναι η μαγεία του ποδήλατου. Συμπεριλαμβάνεται μέσα και το ηλεκτρικό ποδήλατο? Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που λέτε. Συμπεριλαμβάνεται φυσικά και το ηλεκτρικό ποδήλατο, το οποίο να πούμε ότι έχει επιδότηση 40%. Το μάθουν οι ακροατές σας, γιατί είναι σημαντικό αυτό το πράγμα. Και βέβαια μας βοηθάει με την υποδύναμη που μας δίνει της μπαταρίας, όταν κουραστούμε ή όταν υπάρχει μία ανηφόρα, να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε καλύτερα. Και οι Δήμοι, όπως και ο Δήμος ο δικός σας, έχουν σημεία φόρτισης όπου μπορούμε, όταν μείνουμε από μπαταρία, να σταματήσουμε λίγα και να φορτίσουμε την μπαταρία μας. Γιατί στα νησιά έχουμε ανηφοριές. Φυσικά. Εκτός από τις κατηφοριές. Και σύνοτι έχουμε και καλύτερη μια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχόμαστε καλή δύναμη σε αυτό που κάνετε, που είναι πολύ σημαντικό να βάζετε στη ζωή των ανθρώπων και κυρίως των Ελλήνων και των νησιώτων ακόμη περισσότερο το ποδήλατο, γιατί είναι μια άλλη μορφή έτσι ενεργητικότητας των ανθρώπων που συγχρόνως είναι και πολύ διασκεδαστικό εδώ που τα λέμε. Σας ευχαριστώ και εγώ και τα χαιρετίσματά μου στην όμορφη Σκιάθο. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια.